Σήμερα θα κάνουμε ένα σκοτεινό βίντεο. Συγχωρήστε μου που το βίντεο είναι σκοτεινό, αλλά είναι στο υπόστεγο από κάτω και είναι μια αρκετά συννεφιασμένη μέρα σήμερα, οπότε ο φωτισμός είναι περιορισμένος. Ενδεχομένως, αν αυξηθεί το budget σε λίγα χρόνια και έχω περισσότερο εξοπλισμό, ο χώρος αυτός να είναι φωτισμένος και να μην μας επηρεάζει καθόλου. Προς το παρόν πάμε με ό,τι έχουμε. Καλώς ήρθατε, καλή χρονιά. Εύχομαι να είναι μια χρονιά γεμάτη όνειρα, καινούριες αρχές, να είναι μια χρονιά πολύ δημιουργική για όλους και να ανακαλύψουμε καινούριους εαυτούς δικούς μας που δεν είχαμε μέχρι τώρα φανταστεί. Στον κήπο είναι μια χρονιά σίγουρα πολύ πιο συνειδητή και εγκαθιδρυμένη. Λένε ότι ένας κήπος για να δημιουργηθεί χρειάζεται περίπου 7 χρόνια. Αλλά από τον τρίτο κιόλας χρόνο του έχει αρχίσει να δείχνει προς τα που θα πάει και πόσο όμορφος θα γίνει. Φέτος λοιπόν ουσιαστικά είναι ο τρίτος χρόνος αυτού του κήπου και νομίζω ότι θα δείξει προς τα που θα πάει, γιατί φέτος και η εμπειρία η δική μου είναι διαφορετική, κυρίως ως προς τη διαχείριση του χρόνου. Και όταν λέω τη διαχείριση του χρόνου δεν εννοώ το αν έχω χρόνο για να κάνω πράγματα, αλλά κυρίως για το ότι πλέον ξέρω περισσότερο τι χρόνους χρειάζονται τα φυτά που έχω. Οι χρόνοι λοιπόν που μας δίνει ένα φυτό είναι πάρα πολύ συγκεκριμένοι και σχετίζονται πάντα με την εποχή και τις αλλαγές της στο φυσικό του περιβάλλον, εκεί από όπου ξεκίνησε. Έτσι λοιπόν μας λέει πότε είναι η κατάλληλη στιγμή για να το σπείρουμε και η κατάλληλη στιγμή αφορά το δικό μας κλίμα. Το κλίμα δηλαδή στο οποίο το φυτό θα αναπτυχθεί, κυρίως όταν μιλάμε για ένα φυτό από σπόρο. Έχω λοιπόν εδώ φτιάξει το μείγμα μου που είναι ένα απλό φυτόχωμα στο οποίο έχω προσθέσει μια ικανή ποσότητα περλίτη για αερισμό και για να κρατάει την υγρασία, για να ξεκινήσω σπόρους για τα λουλούδια της Άνοιξης. Και εδώ έρχεται το ερώτημα. Θα ξεκινήσω λέγοντας ότι έχω αργήσει για πολλούς από αυτούς τους σπόρους. Αλλά η ερώτηση είναι πόσο αργά είναι το αργά. Και η απάντηση είναι ότι τα φυτά που θα δημιουργηθούν θα πετύχουν να ανθίσουν, αλλά δεν θα έχουν το τελικό μέγεθος που θα είχαν αν φυτεύονταν στη σωστή ώρα. Ο λόγος που δεν τα φύτεψα στη σωστή ώρα είναι γιατί ήξερα ότι αυτές τις 10 μέρες στην αρχή της χρονιάς θα λείπω στην Ολλανδία, όπου πήγα για να μαζέψω εμπειρίες, να γνωρίσω νέους ανθρώπους, να κάνω δραστηριότητες που θα βοηθήσουν στο μέλλον μου και στο μέλλον του κήπου και κυρίως να προγραμματίσω την καινούρια μου χρονιά. Ξέροντας λοιπόν ότι θα λείπω για ένα μεγάλο διάστημα 10 ημερών, που αυτά τα φυτά που θα έφτιαχνα δεν θα υπήρχε κανείς να τα φροντίσει, πέρα από ένα πότισμα κάθε 4 ή 5 μέρες, είχα πει ότι θα τα ξεκινήσω όλα μόλις επιστρέψω από Ολλανδία. Δηλαδή τώρα, περίπου 10 Ιανουαρίου. Οπότε είναι λογικό να είμαι πολύ πίσω, ήταν μια συνειδητή επιλογή μου. Σίγουρα θα έχει διαφορά στο αποτέλεσμα, αλλά δεν νομίζω ότι θα είναι τεράστια. Τώρα λοιπόν είμαι έτοιμος και μαζί θα φυτέψουμε κάποια φυτά που ονομάζονται μονοετή με αντοχή στο κρύο ή αλλιώς cold hardy annuals. Τα cold hardy annuals, δηλαδή τα μονοετή με αντοχή στο κρύο, είναι συνήθως αυτά που φυτρώνουν με τις πρώτες βροχές του φθινοπόρου. Όλο το φθινόπωρο μεγαλώνουν και το χειμώνα μεγαλώνουν οι ρίζες τους, παρότι το υπέρχειο μέρος τους δεν φαίνεται να μεγαλώνει, και μόλις αρχίσουν οι μέρες να μεγαλώνουν, δηλαδή από εδώ και πέρα, κάνουν το μεγάλο μπαμ και μεγαλώνουν, δυναμώνουν και τα ίδια τα φυτά και κάπου τον Απρίλιο-Μάιο δίνουν τα λουλούδια τους. Αυτά τα φυτά είναι φυτά που στις ανθοδέσμες έχουν πλέον τεράστια αξία. Είναι αυτά που θα έλεγαν κάποιοι παλιοί αγριολούλουδα. Αυτά που πολλές φορές δεν θα τους δίναμε σημασία. Όμως τώρα πια είναι καταπληκτική συνοδή για τους πρωταγωνιστές μας. Τους πρωταγωνιστές των ανθοδεσμών στη σύγχρονη ανθοδετική. Και αυτά μπορεί να είναι φυτά όπως το άμυτο μείζον, Άμι Majus, ή το άγριο καρότο, φυτά που τα βλέπουμε στη Μεσόγειο εμείς, συνήθως στις άκρες των δρόμων και δεν τους δίνουμε σημασία. Όμως είναι πανέμορφα και σαν φυτά κήπου, αλλά και για δρεπτά άνθη. Επίσης υπάρχουν άλλα φυτά όπως η σκαμπιόζα και η στατική που θα τα φυτέψω τώρα. Τη στατική ίσως να τη γνωρίζετε και με το όνομα αμάραντος κάποιοι. Εγώ την ξέρω στατική και μου αρέσει πολύ το όνομά της. Τώρα λοιπόν στα σκοτεινά θα πάρω έναν δίσκο σποράς και θα τον γεμίσω με χώμα. Αυτός ο δίσκος έχει 84 κελιά, τα οποία θα χωρίσω ισόποσα για την κάθε ποικιλία. Στο δίσκο αυτό θα βάλω σκαμπιόζες και στατικές. Οι στατικές είναι από ένα μείγμα
με στατικές, με παστέλ χρώματα. Και οι σκαμπιόζες είναι 3 διαφορετικές ποικιλίες. Νομίζω είναι έτοιμο και κάπου εδώ θα κουνήσω το δίσκο μου για να σιγουρευτώ ότι δεν έχει εγκλωβιστεί κάπου αέρας και ότι το χώμα έχει πάει σε κάθε κελί ομοιόμορφα. Το χώμα αυτό το έχω κοσκινήσει προηγουμένως για να μπορέσω να βγάλω όλα τα μεγάλα κομμάτια που ίσως ενδεχομένως να σταθούν εμπόδιο στο να φυτρώσουν τα σποράκια. Η στατική και η σκαμπιόζα είναι 2 φυτά που χρειάζονται φως για να μπορέσουν να φυτρώσουν. Και έτσι θα τα φυτέψω ακριβώς στην επιφάνεια του κάθε κελιού. Δεν θα τα φυτέψω βαθιά, ούτε θα τα σκεπάσω με χώμα. Κάνω λοιπόν μια πάρα πολύ απλή, ένα μικρό βαθούλωμα σε κάθε κελί για να φτιάξω μια υποδοχή στην οποία επάνω θα βάλω το κάθε σποράκι. Και στη συνέχεια θα το αφήσω απλά έτσι όπως είναι. Θα το ποτίσω από κάτω για να μην μετακινηθούν τα σποράκια μου με το νερό που θα ρίξω και σε περίπου 10 μέρες θα φυτρώσουν όλα. Το πιο σημαντικό όταν φυτεύουμε ένα δίσκο σποράς, για να μην ξεχάσουμε πού έχουμε βάλει τι, είναι να βάλουμε μια ταμπελίτσα. Είναι από τα πιο σημαντικά πράγματα που συνήθως ξεχνάμε και λέμε εντάξει μωρέ, θα το θυμηθώ αργότερα και ποτέ δεν το κάνουμε. Οπότε εδώ γράφω στατική μείγμα παστέλ και μπαίνει εδώ. Και στη συνέχεια θα γράψω τις σκαμπιόζες μου. Οι σκαμπιόζες και οι στατικές είναι πάρα πολύ όμορφα φυτά για να συνοδεύσουν μια ανθοδέσμη, για να συνοδεύσουν τους πρωταγωνιστές μας, που μπορεί να είναι ταρανούκουλους συνήθως εκείνη την περίοδο ή ενδεχομένως κάποιοι πρώιμοι ηλίανθοι ή ενδεχομένως αργότερα οι ζύμιες. Οι στατικές αντέχουν όλο το καλοκαίρι. Η σκαμπιόζα, επειδή είναι ένα φυτό ψυχρού καιρού, όταν αρχίσουν οι θερμοκρασίες να ανεβαίνουν, το πιο πιθανό είναι ότι θα πεθάνει. Γι' αυτό πρέπει να εκμεταλλευτούμε τις σκαμπιόζες που θα έχουμε από την άνοιξη μέχρι τις πολύ αρχές του καλοκαιριού. Τότε που ακόμα η θερμοκρασία δεν έχει ανέβει πάρα πολύ. Παίρνω λοιπόν το μείγμα μου με τις στατικές και απλά για να σας δείξω τα σποράκια που κάνουνε, η στατική έχει το πιο γλυκό τέλειο σποράκι. Εμένα μου θυμίζει κανό για κάποιο λόγο. Και είναι αυτό εδώ. Είναι πάρα πολύ μικρό σποράκι, το οποίο απλά θα το αφήσω στην επιφάνεια του δίσκου σποράς. Και θέλω να μου πείτε στα σχόλια αν έχετε φυτέψει ποτέ στατικές, αν τις αγαπάτε και αν σας αρέσουν. Συνήθως συναντάμε τις μπλε στατικές ή τις μοβ στατικές, αλλά νομίζω ότι ένα παστέλ μείγμα είναι και αυτό το ίδιο ενδιαφέρον. Αυτές που δεν μου αρέσουν πάρα πολύ, ομολογώ, είναι οι κίτρινες και γι' αυτό τις αποφεύγω. Όλα τα υπόλοιπα χρώματα μου αρέσουν στις στατικές. Αλλά οι κίτρινες είναι λίγο κάπως έτσι πιο πολύ νέον κίτρινο, πιο πολύ έτσι λεμονί, σαν υπογραμμιστικό κάπως και γι' αυτό δεν μου αρέσει. Οπότε βάζω ένα σποράκι σε κάθε κελί. Είναι πανεύκολο να τα πιάσουμε τα σποράκια, δεν είναι πάρα πολύ μικρά όπως π.χ. στις παπαρούνες που είναι σχεδόν σκόνη. Επίσης, μιας και είπα παπαρούνες, οι παπαρούνες είναι ένα φυτό που για να φυτρώσει το σποράκι χρειάζεται να έχουν αρχίσει τα κρύα. Τώρα είναι σχετικά αργά, αλλά και πάλι εγώ θα φυτέψω κάποιες παπαρούνες και θα δούμε πώς θα πάνε. Το θέμα του βίντεο σήμερα είναι πολύ αργά, αλλά όχι τόσο αργά. Προλαβαίνουμε. Και από αυτό θα βγουν περίπου 40 φυτά. Οι στατικές για να μπορέσουν να ανθίσουν και να ανθίσουν σωστά χρειάζονται να έχουν περάσει μία περίοδο ψύχους. Δηλαδή είναι καλό να έχουν φυτρώσει πριν το χειμώνα και θα κάνουν τα λουλούδια τους την άνοιξη. Θέλουν να νιώσουν ότι περάσανε χειμώνα δηλαδή για να κάνουν τα τέλεια λουλούδια τους. Οπότε καλό είναι αν σκέφτεστε να φυτέψετε στατικές να το κάνετε τώρα που ακόμα έχουμε κρύο. Και νομίζω ότι μόλις τελειώσουμε αυτή τη σειρά
θα έχω τελειώσει με τις στατικές μου, οι οποίες όταν ανοίγουν οι δύο κοτυλιδόνες που έχουν, σαν να ανοίγεις ένα βιβλίο είναι πανέμορφες και στενόμακρες, πολύ λεπτές. Ας βάλουμε ενδεικτικά το σημαδάκι μας και οι στατικές για το 2024 φυτεύτηκαν. Πάμε να βάλουμε τώρα τις σκαμπιόζες. Λοιπόν, έχω εδώ μια σκαμπιόζα που λέγεται Purple. Δεν ξέρω πόσο purple μπορεί να είναι, αλλά από ό,τι έχω δει είναι πολύ κατάλληλη για ανθοδέσμες και νομίζω ότι είναι αυτό που ακριβώς θέλουμε. Σκαμπιόζα purple και πάει εδώ, όχι, πάει εδώ. Η σκαμπιόζα τώρα έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον και μετά το άνθος της, όταν δηλαδή έχουν αρχίσει να σχηματίζονται αυτές οι μικρές μπαλίτσες που φέρουν τους σπόρους για τα καινούργια φυτά. Φυσικά από όλα αυτά μπορείτε να κρατήσετε σπόρους για την επόμενη χρονιά, οπότε να έχετε τη δική σας σκαμπιόζα. Έχουν πολύ μεγάλους σπόρους και άρα είναι πολύ εύκολο να τους δούμε. Είναι σαν μικρά μπαλάκια του μπάτμιντον η σκαμπιόζα. Και απλά ήσαν λούπινα που βάζαμε παλιά στα καντήλια. Και απλά θα βάλω κάθε ένα τέτοιο φυτεμένο με την μικρή του πλευρά προς τα κάτω και νομίζω ότι θα δούμε να ξεπετάγονται οι σκαμπιόζες πολύ πιο γρήγορα από τις στατικές. Κάτι μου λέει. Η σκαμπιόζα κάνει μεγάλα φιλαράκια όταν βγαίνει και είναι φοβερά απολαυστικά να τη βλέπεις. Σε όλα αυτά απλά πρέπει να αναφέρω ότι με επισκέπτονται πάρα πολύ συχνά κάποιοι μικροί φτερωτοί φίλοι, μάλλον όχι και τόσο μικροί, και γι' αυτό μόλις τα φυτέψω πρέπει να τα προστατέψω κατευθείαν. Εγώ θα συνεχίσω με το δίσκο σποράς αυτόν, με όλες τις σκαμπιώσες. Ελπίζω να πάρετε και εσείς σκαμπιώσες και στατικές να φυτέψετε αυτή τη στιγμή. Για τις σκαμπιώσεις, ξαναλέω, είναι λίγο αργά, αλλά για τις στατικές όχι. Είναι όλα ένα τεράστιο πείραμα. Απλά αυτή τη φορά η επιτυχία ή η αποτυχία είναι λίγο πιο συνειδητή από κάθε προηγούμενη. Και η αποτυχία φυσικά είναι μέσα στη ζωή. Στην Ολλανδία επισκέφτηκα ένα μουσείο με ζωγράφους της εποχής του 16ου και 17ου αιώνα, τους περίφημους Ολλανδούς ζωγράφους με την νεκρή τους φύση, που σημαίνει κυρίως για αυτούς λουλούδια σε βάζο. Οι ζωγράφοι εκείνης της εποχής δεν αποτύπωναν αυτό που θα λέγαμε σήμερα την τελειότητα που αξίζει να μείνει στους αιώνες, αλλά αποτύπωναν την αλήθεια που αξίζει να μείνει στους αιώνες. Βλέπουμε ότι δεν αποτυπώνουν τα λουλούδια τέλεια, αψεγάδιαστα, αλλά υπάρχουν λεπτομέρειες που δείχνουν την αλήθεια. Και η αλήθεια είναι ότι ένα λουλούδι δεν μπορεί να είναι τέλειο όπως το συναντάμε στο ανθοπολείο ή όπως το συναντάμε σε μια φωτογραφία. Ένα λουλούδι, όπως ας πούμε το τριαντάφυλλο της φωτογραφίας, έχει και ένα φύλλο που είναι καμένο. Έχει ένα φύλλο που είναι άρρωστο. Και όλοι οι πίνακες που συνάντησα είχαν το χαρακτηριστικό ότι δεν ήταν μόνο τα λουλούδια, αλλά ήταν ζωγραφισμένοι και η φύση γύρω από τα λουλούδια. Είχαν ζωγραφίσει αυτοί οι ζωγράφοι όχι μόνο την τελειότητα των τουλιπών και των νάρκισσων, αλλά και τα έντομα που υπάρχουν στον κήπο, από τα οποία δεν είναι ανεξάρτητα τα λουλούδια. Και αυτό πολύ πριν ανακαλυφθούν τα εντομοκτώνα, που οι άνθρωποι ίσως να είχαν προβλήματα από τα έντομα. Ίσως και όχι, γιατί τα έντομα φρόντιζαν τα ίδια να κρατάνε τους πληθυσμούς τους σε ισορροπία. Αυτό λοιπόν μου έκανε τεράστια εντύπωση. Δεν είδα ωρεοποιημένες εικόνες, αλλά είδα την αποτύπωση της αλήθειας. Αυτή που πολλές φορές όσοι ασχολούμαστε με τον κήπο αποφεύγουμε να δούμε.
Πολλές φορές δυσανασχετούμε γιατί ενδεχομένως ένα λάχανο να έχει τρύπες από μία κάμπια ή ενδεχομένως τα λουλούδια μας, τα τριαντάφυλλά μας να έχουν φαγωθεί από σκαθάρια ή ενδεχομένως οι τριανταφυλλιές μας να έχουν ασθένειες όπως η μαύρη κοιλίδα ή τετράνυχο. Όλα αυτά που μας κάνουν να νιώθουμε ότι ήρθε η καταστροφή και ότι δεν μου πετυχαίνει τίποτα. Όλα αυτά είναι μέρος της φύσης, είναι μέρος του κήπου. Και ένα τριαντάφυλλο είναι όμορφο αν είναι αληθινό. Ένα τριαντάφυλλο τέλειο, το οποίο έχει υποστεί ψεκασμούς και δεν επιτρέπει σε καμία μορφή ζωής να το κατοικήσει, να φάει και αυτό από την τριανταφυλλιά μας, να φάει από τα λουλούδια μας, είναι ένα τριαντάφυλλο που απλά είναι ψεύτικο. Δεν υπάρχει πουθενά στη φύση. Και αυτό σίγουρα στους κήπους μας δεν το θέλουμε. Αν λοιπόν έμαθα κάτι από τους υπέροχους αυτούς Ολλανδούς ζωγράφους, είναι πως πρέπει να αγαπήσω τη φύση σαν σύνολο και όχι επιμέρους τα λουλούδια που μου αρέσει να συλλέγω. Μου έκανε εντύπωση μάλιστα ότι σε πολλές συνθέσεις δεν υπήρχαν μόνο τα αριστουργηματικά λουλούδια, αυτές οι τουλίπες του Ρέμπραντ ή οι πανέμορφες ήριδες, αλλά υπήρχαν και αγριόχορτα. Υπήρχαν αγριολούλουδα, π.χ. οι κλέφτες, όπως σε αυτό το σημείο εδώ. Με τον πιο σύγχρονο τρόπο κυπουρικής και ανθοδετικής, που είναι ότι αγαπάμε τη φύση στην ολότητά της και δεν ξεχωρίζουμε τίποτα από αυτή, με αυτόν τον απίστευτο τρόπο, εκείνοι οι Ολλανδοί ζωγράφοι αποτύπωναν τα λουλούδια και τη φύση στους πίνακές τους. Σκαμπιόζα ενδεχομένως δύσκολα να βρούμε στην Ελλάδα. Δεν είμαι σίγουρος αν πωλείται στα καταστήματα και ο λόγος είναι ότι είναι ένα φυτό που του αρέσει η δροσερή άνοιξη και δροσερά νωρίς το καλοκαίρι και ενδεχομένως να μην είναι ευδοκιμή τόσο εύκολα στο κλίμα μας, αλλά στα δική σίγουρα μπορούμε να βρούμε. Αυτά. Τελείωσα με αυτό το δίσκο. Τώρα θα πάω να τον ποτίσω. Θα ποτίσω από κάτω, όπως αυτόν το δίσκο εδώ, που έχει τα μοσχομπίζελα. Ποτίζουμε από κάτω και το χώμα θα ρουφήξει όσο νερό χρειάζεται και στη συνέχεια το υπόλοιπο νερό, μετά από περίπου μία ώρα, το πετάμε. Πω, τι φωτισμός είναι αυτός. Εχθές λοιπόν ξεκίνησα τα μοσχομπίζελά μου, τα οποία και αυτά τα έχω αργήσει πάρα πολύ. Δεν θα φτάσουν τα 2 μέτρα που υποτίθεται ότι είναι το τελικό τους μέγεθος. Σίγουρα θα γίνουν πιο μικρά φυτά, αλλά θα με βοηθήσουν να κρατήσω σπόρο για του χρόνου που θέλω. Και έπρεπε να το κάνω τώρα. Αν και εσείς έχετε μοσχομπίζελα, είναι αργά να τα φυτέψετε τώρα, επειδή με ρωτήσατε, αλλά μπορείτε παρόλα αυτά να τα φυτέψετε. Και θα γίνουν πιο μικρά φυτά, αλλά σίγουρα θα χαρείτε τα λουλούδια τους μέχρι περίπου τα τέλη Μαΐου. Θα δούμε λοιπόν σε 10 περίπου μέρες πώς θα εξελιχθούν αυτά τα σποράκια που φυτέψαμε σήμερα και σε 3 περίπου μήνες θα θαυμάσουμε, πιστεύω, τα πρώτα τους λουλούδια. Για όσους με ακολουθείτε, αλλά δεν γνωριζόμαστε, είμαι ο Γιάννης και καλώς ήρθατε στο χειμερινό μου κήπο.